Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, που μας αξίωσε και φέτος να εορτάσουμε την Θεία του Γέννηση. Να τιμήσουμε την Παναγία Μητέρα Του, την πρόξενον της σωτηρίας μας, τον Άγιον και Δίκαιον Ιωσήφ τον Μνήστορα, τον Θετόν Πατέρα Του, τον Άγιον Ιάκωβο τον Αδελφό Θεό και πρώτον Ιεράρχη των Ιεροσολύμων, τον Άγιο Προφητάναχτα Δαβίδ και τον Άγιο Πρωτομάρτυρα και Αρχιδιάκονο Στέφανο, τον οποίο σήμερα με ιδιαίτερα χαρά τιμούμε τη σεπτή μνήμη. Να είναι ευλογημένοι και ο Παναγιώτατος Οικουμενικός Πατριάρχης μας, Κύριος Κύριος Βαρθολομαίος, ο Σεβασμιότατος και αγαπητός αδελφός Μητροπόλητης Ρόδου Κύριος Κύριλλος, αλλά και όλοι εσείς οι ευλαβείς και αγαπητοί χριστιανοί μας, όπου ακούγεται ο σταθμός μας, να είστε όλοι ευλογημένοι. Και ευχαριστώ όλους για τις προσευχές σας, χάρη στις οποίες αξιώνομαι και πάλι να βρίσκομαι στο ιστορικό και αγιασμένο μοναστήρι του Θαριού, κοντά στον αγαπητό ηγούμενο πατέρα Νεκτάριο και τους αγαπητούς πατέρες. Από εδώ και πέρα με το Άγιο Βάπτισμα που δεχόμεθα στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, είμεθα παιδιά του Θεού, μέλη της Αγίας Εκκλησίας, διότι ο αχώρητος παντί εχωρήθη εν γαστρίτης Παρθένα. Αλλά και παραμένει πάντοτε εντός της Εκκλησίας, όπου φυλάσσεται το σώμα και το αίμα πάνω στην Αγία Τράπεζα και μας προσφέρεται σε κάθε περίσταση. Είμεθα όλοι λίγο πολύ προβληματισμένοι και λυπημένοι με αυτή την αναπάντεχη δοκιμασία που κατά παραχώρηση Θεού μας βρήκε. Ένας ιός, ο κορονοϊός που λένε, και ο οποίος κατά τα φαινόμενα είναι κατασκεύασμα ανθρώπινο. Και λένε οι άνθρωποι, οι επιστήμονες και οι πολιτικοί, πολλά και διάφορα. Πόσο θα κρατήσει, πότε θα τελειώσει.
Αυτό το ξέρουν αυτοί που τον δημιούργησαν. Και αυτοί θα αποφασίσουν πότε θα τελειώσει. Μάλλον όμως, κατά τα φαινόμενα, τέλη Απριλίου με Μάιο, θα τελειώσει αυτός ο άδικος μπελάς, που όμως στην πραγματικότητα είναι μια δοκιμασία για όλους τους χριστιανούς, ιδιαίτερα τους Έλληνες Ορθοδόξους, που είχαμε ξεφύγει 11 του τουρισμού και άλλων παραγόντων. Ξεφύγαμε από τα Άγια και ιερά της πατρίδας μας και ακολουθούσαμε παράξενα και αμαρτωλά πράγματα και μάλιστα τους δώσαμε και νομικό κύρος, τα περάσαμε από τη Βουλή, ώστε η αμαρτία και η ανηθικότητα να είναι ελεύθερα στην Ελλάδα, που πριν από 80-100 χρόνια μας χωβολούσε. Υπήρχε μια αγνότητα, που σήμερα δυστυχώς σε μεγάλο βαθμό έχει χαθεί, διότι αποφασίσαμε να γίνουμε Ευρωπαίοι την ώρα που η Ευρώπη έχασε τον μπούσουλά της, έχασε την αξία που είχε πρώτα και έγινε μια Ευρώπη αμαρτωλή, δυστυχώς. Μια Ευρώπη της ύλης και του συμφέροντος. Ας κοιτάξουμε τώρα μπροστά, που λέει και το τραγούδι. Ας πιστεύσουμε ότι η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Δεν τη σκιάζει φοβέρα καμιά. Αλλά αυτό όχι μόνη της με κοσμικά μέσα και τρόπους, αλλά με τη βοήθεια του αληθινού Θεού, τον οποίον εγνωρίσαμε από την ώρα που γεννήθη στη Βηθλεέμ, από την ώρα που εβαπτίστη στον Ιορδάνη, από την ώρα που αναστήθηκε στους ουρανούς. Και έστειλε το Πανάγιο Πνεύμα Του για να μας οδηγεί εις πάσαν την αλήθεια. Διότι ο Χριστός μας, που έγινε άνθρωπος για τη σωτηρία μας, μας επρίκησε με το αγαθό της αγάπης. Εν τούτο γνώσονται όλοι ότι εμείς μαθητέστε, εάν έχετε αγάπη προς αλλήλους. Η αγάπη λοιπόν είναι το πλήρωμα του νόμου και των προφητών. Ας αγαπούμε, αδελφοί μου,
ο ένας τον άλλον, αλλά και κάθε συνάνθρωπο μας, όποιος κι αν είναι αυτός. Ας κάνουμε προσευχή για τους άρχοντας, τους εναρχές και εξουσίες αδελφού μας στην πατρίδα μας, για το στρατό μας, αλλά ακόμα και για εκείνους που δεν είναι χριστιανοί. Και για τον Ερντογάν να κάνουμε προσευχή, ο Θεός να τον φωτίζει να σκέπτεται και να ενεργεί το καλό και όχι το κακό, για να υπάρχει ειρήνη και ομόνοια στην Ελλάδα, στην Τουρκία, σε όλες τις γειτονικές χώρες και σε όλο τον κόσμο, διότι πρώτα είναι η αγάπη και μετά η ειρήνη. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά για τις Άγιες ημέρες των Χριστουγέννων, για τη σημερινή μέρα των Αγίων που τιμούμε. Και για το νέο έτος που έρχεται, τα Άγια Θεοφάνεια, την περιτομή του Κυρίου μας. Χρόνια πολλά. Και ζητώ και εγώ τις ευχές σας, πατέρες και αδελφοί μου, αφού ο Θεός επέτρεψε να ξεπεράσω αυτή τη δοκιμασία, να είναι προς δόξαν Του ο Θεός να μας βοηθάει όλους και να χαρίζει στον καθένα μας ό,τι του λείπει. Διότι ο Χριστός ήρθε στη γη όχι μόνο για μας τους Έλληνες και τους Εβραίους, αλλά για όλους τους ανθρώπους. Η χάρις και η ευλογία Του να είναι μαζί με όλο τον κόσμο μας.